Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτήν εδώ την υπέροχη σπιτική λαγάνα. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της στέγης μας. Ξεκινάμε λοιπόν με ένα πεντακάθαρο σκεύος, πεντακάθαρα χέρια. Θα προσθέσουμε 200 γραμμάρια χλιαρό νερό. Τι σημαίνει χλιαρό? Βάζω το δάχτυλο μέσα και αντέχω να μετρήσω μέχρι το 10. Στο σημείο αυτό χρειάζεται προσοχή. Αν το νερό έχει μεγαλύτερη θερμοκρασία, θα καταστραφούν οι ζυμομύκητες της μαγιάς. Προσθέτουμε λοιπόν το νερό, μία κουταλιά τσούπας ζάχαρη και έναν κύβο φρέσκια μαγιά, 25 γραμμάρια. Αν δεν έχετε φρέσκια μαγιά, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα φακελάκι 9 γραμμάρια, δηλαδή ξηρή μαγιά. Θα πάρουμε τη μαγιά, θα την τρίψουμε, θα ανακατέψουμε να διαλυθεί η μαγιά και θα προσθέσουμε περίπου 200 γραμμάρια αλεύρι. Στο σημείο αυτό να σας πω το εξής. Συνολικά θα χρειαστούμε 400 γραμμάρια αλεύρι, όπου μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αλεύρι για όλες τις χρήσεις, αλεύρι για μπριός ή οποιονδήποτε άλλο τύπο αλεύρου θέλετε. Παρόλα αυτά, για το καλύτερο γευστικό αποτέλεσμα προτείνουμε να χρησιμοποιήσετε 100 γραμμάρια σταρένιο αλεύρι για ζυμωτό ψωμί και 300 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα προσθέσω λοιπόν εδώ περίπου τη μισή ποσότητα από το αλεύρι. Έβαλα τα 100 γραμμάρια αλεύρι για ζυμωτό ψωμί. Και θα προσθέσω και περίπου άλλα 100 γραμμάρια από το αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Δεν έχει σημασία εδώ το μέτρημα, αρκεί να έχετε κατά νου ότι σκοπός είναι να δημιουργήσουμε έναν μάλλον παχύρευστο χυλό. Σχεδόν στα όρια της ζύμης, βλέπετε, όπως αυτό εδώ. Και πιο αραιό να είναι δεν πειράζει. Επίσης, όπως είδατε, δεν ανακάτεψα πάρα πολύ. Δεν χρειάζεται, όχι ότι είναι λάθος, απλά δεν χρειάζεται. Σκοπός είναι απλά να δημιουργήσουμε τις ιδανικές συνθήκες κλειστής καλλιέργειας, όπως λέμε στη βιολογία, ώστε να αναπτυχθεί ο ζυμομύκητας της μαγιάς. Να ενεργοποιηθεί δηλαδή η μαγιά, όπως λέμε στην καθημερινότητα. Θα σκεπάσουμε το μπολάκι με μια καθαρή πετσέτα κουζίνας και θα το αφήσουμε στην άκρη σε κατά προτίμηση χλιαρό μέρος για περίπου 30 με 45 λεπτά, ανάλογα με τις συνθήκες περιβάλλοντος, μέχρι να ενεργοποιηθεί η μαγιά. Για ένα γρηγορότερο αποτέλεσμα μπορείτε να βάλετε την λεκανίτσα μέσα στον φούρνο της κουζίνας και να ανάψετε μόνο το λαμπάκι. Θα τα πούμε λοιπόν όταν η μαγιά μας έχει ενεργοποιηθεί. Μετά από περίπου μισή ώρα η μαγιά μας έχει ενεργοποιηθεί. Οπότε στο σημείο αυτό θα προσθέσουμε 50 γραμμάρια ηλιέλαιο ή 100 γραμμάρια ταχίνι. Ό,τι από τα δύο σας αρέσει. Το ταχίνι θα δώσει και μια έτσι λίγο πιο ιδιαίτερη γεύση. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να υπενθυμίσω ότι η λαγάνα είναι ένα νηστίσιμο ψωμί. Για το λόγο αυτό λοιπόν δεν χρησιμοποιούμε ελαιόλαδο. 50 γραμμάρια λοιπόν ηλιέλαιο. Θα προσθέσουμε το υπόλοιπο αλεύρι. Ένα κοφτό κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Και θα ενσωματώσουμε τα υλικά ζυμώνοντας για περίπου 5 με 10 λεπτά μέχρι να έχουμε μία ζύμη η οποία να είναι λία
εύπλαστη, ομογενής και να μην κολλάει στα χέρια. Αν χρειαστεί θα προσθέσετε ένα κουταλάκι ή 2 κουταλάκια του γλυκού νερό ή αλεύρι, γιατί η δοσολογία που δίνω είναι μεν ακριβής, αλλά εξαρτάται από το είδος του άλευρου που θα χρησιμοποιήσετε και το πόσο υδρόφυλλο είναι αυτό. Πάντα σε τέτοιες ζύμες να ξέρετε ότι μπορεί να χρειαστεί να προσθέσετε λίγο παραπάνω αλεύρι ή λίγο παραπάνω νερό. Μετά λοιπόν από περίπου 10 λεπτά ζυμώματος έχουμε αυτή εδώ την υπέροχη, λία, απαλή και αφράτη ζύμη, η οποία δεν κολλάει στα χέρια. Θα τοποθετήσουμε τη ζύμη μέσα στο μπολάκι μας, θα σκεπάσουμε με μια καθαρή πετσέτα κουζίνας και θα αφήσουμε στην άκρη σε χλιαρό μέρος για 45 λεπτά με μια ώρα, ανάλογα με τις συνθήκες περιβάλλοντος που επικρατούν στην κουζίνα σας, ώστε να φουσκώσει η ζύμη μας. Για να επιταχύνετε αυτή τη διαδικασία μπορείτε να τοποθετήσετε το μπολάκι μέσα στον φούρνο της κουζίνας, ανάβοντας μόνο το λαμπάκι. Μετά από περίπου 45 λεπτά το ζυμαράκι μας έχει φουσκώσει. Αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι με λίγο ηλιέλαιο θα ξεφουσκώσουμε το ζυμάρι μας. Βλέπετε πόσο ελαστικό έχει γίνει. Πάνω σε μια λαμαρίνα θα στρώσουμε λαδόκολλα. Θα απασπαλίσουμε με λίγο σταρένιο αλεύρι για ζυμωτό ψωμί. Και θα μεταφέρουμε λοιπόν πάνω στη λαδόκολλα το ζυμάρι μας, δίνοντας το κλασικό σχήμα της λαγάνας. Για να βοηθηθούμε θα χρειαστούμε λίγο ηλιέλαιο. Τεντώνουμε το ζυμαράκι . Το πάχος να είναι περίπου στο μισό εκατοστό, ίσως και λιγότερο, γιατί μην ξεχνάμε ότι θα ξαναφουσκώσει. Μέσα σε μια κούπα έχουμε ζεστάνει περίπου στα 100 γραμμάρια νερό και θα προσθέσουμε μια κουταλιά της σούπας ζάχαρη ή μέλι. Εμείς θα προσθέσουμε μέλι. Και θα ανακατέψουμε μέχρι να διαλυθεί το μέλι μέσα στο ζεστό νερό. Με ένα πινέλο θα περάσουμε την επιφάνεια της λαγάνας με αυτό το μείγμα από νερό και μέλι ή νερό και ζάχαρη, όπου το μέλι ή η ζάχαρη θα βοηθήσει ουσιαστικά στο να κολλήσει το σουσάμι στην επιφάνεια. Για τον λόγο αυτό ίσως έχετε προσέξει ότι η επιφάνεια της λαγάνας ελαφρώς γλυκίζει. Θα απλώσουμε σουσάμι στην επιφάνεια,
θα χρειαστείτε περίπου στα 50 με 70 γραμμάρια σουσάμι. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αποφλιωμένο ή αναποφλίωτο. Αφού βάλουμε το σουσάμι με τα δάχτυλά μας, θα πιέσουμε τη λαγάνα για να δώσουμε την χαρακτηριστική όψη, ενώ παράλληλα βοηθάμε στο να κολλήσει το σουσάμι και στο να μην φουσκώσει η λαγάνα μας. Μετά από αυτή τη διαδικασία, αν κρίνετε ότι χρειάζεται, μπορείτε να πασπαλίσετε λίγο επιπλέον σουσάμι. Και τώρα με τη μύτη ενός κοφτερού μαχαιριού ή με ένα καλαμάκι για σουβλάκια ή με μία καθαρή οβοντογλυφίδα θα κάνουμε τρυπούλες σε όλη την επιφάνεια της λαγάνας μας. Οι τρυπούλες να είναι βαθιές μέχρι κάτω. Και η λαγάνα μας είναι έτοιμη. Θα αφήσουμε τη λαγάνα σε ζεστό μέρος να φουσκώσει για περίπου 30 λεπτά και στη συνέχεια θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 200 βαθμούς Κελσίου, κλασικός φούρνος αντίσταση πάνω κάτω, για περίπου 30 λεπτά. Το ψήσιμο μπορεί να πάρει από 25 μέχρι 35 λεπτά, οπότε καλό είναι να είμαστε σε γρήγορση και να παρακολουθούμε το χρώμα που θα πάρει η λαγάνα. Όταν πάρει ένα ωραίο ξανθοκόκκινο χρώμα, θα την βγάλουμε από το φούρνο. Και μετά το ψήσιμο για 25 με 30 λεπτά η λαγάνα μας είναι έτοιμη μόλις τη βγάλαμε από το φούρνο. Την έχω αφήσει και έχει πάρει ένα πιο σκούρο χρώμα. Μου αρέσει περισσότερο αυτό, να κάνει αυτή την κρούστα. Εσείς μπορείτε να την ψήσετε 5 λεπτά λιγότερο και να είναι λίγο πιο ανοιχτό το χρώμα, να είναι το λευκό. Εμένα δεν μου αρέσει ιδιαίτερα και αυτό ήταν και το μόνιμο πρόβλημά μου όταν παλιά έπαιρνα λαγάνα από το φούρνο, που ήταν κατάλευκη και την έτρωγες και ήταν ένα σχεδόν ομό ζυμάρι που στη συνέχεια σου δημιουργούσε πρόβλημα καούρες στο στομάχι. Αλλά αυτά είναι θέμα γούστου. Καθορίζετε εσείς το χρόνο ψησίματος και το χρώμα που θα πάρει η λαγάνα. Αυτή τη στιγμή καίει πάρα πολύ, μόλις την έβγαλα από το φούρνο. Παρόλα αυτά να προσπαθήσω να κόψω. Άουτς, ζεματάει. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι, τη βλέπετε, μαλακή, μη σας ξεγελά το χρώμα, δεν έχει ξεραθεί, το βλέπετε πως είναι. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή, παραδοσιακή λαγάνα με μαγιά. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, να πατήσετε like αν σας άρεσε το βίντεο, hype, και να κοινοποιήσετε το βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Επίσης, τα σχόλια που μας γράφετε με ερωτήσεις, εντυπώσεις και απορίες, ακόμα και μία απλή φατσούλα, ένα emoji, βοηθούν πάρα πολύ την ανάπτυξη του καναλιού μας. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, καλή Σαρακοστή, να είστε όλοι καλά.